Στη Βόρεια Εύβοια, μέσα σε μια καταπράσινη πλαγιά που μοιάζει να αγκαλιάζει τον επισκέπτη, βρίσκεται η Ιερά Μονή του Οσίου Δαβίδ του Γέροντος. Εδώ η φύση και η πνευματικότητα συνυπάρχουν αρμονικά, δημιουργώντας ένα τοπίο που μαγεύει και γαληνεύει την ψυχή. Η μονή, χτισμένη σε ένα σημείο που προσφέρει πανοραμική θέα στα γύρω βουνά και δάση, αποτελεί έναν προορισμό που ξεχωρίζει για την ομορφιά και τη γαλήνη του. Περιτριγυρισμένη από αιωνόβια δέντρα και πλούσια βλάστηση, η μονή προσφέρει ηρεμία και απομόνωση από το άγχος της καθημερινότητας. Η ατμόσφαιρα εδώ είναι μοναδική. Ο καθαρός αέρας, το κελάιδισμα των πουλιών και το απαλό αεράκι δημιουργούν ένα αίσθημα εσωτερικής γαλήνης. Η θέα από το προαύλιο μαγεύει, ενώ κάθε γωνιά αποπνέει ιερότητα και γαλήνη. Πολλοί επισκέπτες έρχονται για να βρουν λίγες στιγμές ησυχίας, να προσευχηθούν ή απλώς να απολαύσουν τη φυσική ομορφιά που περιβάλλει τη μονή. Η αρχιτεκτονική της μονής είναι απλή και ταπεινή, με πέτρινα κτίρια που δένουν αρμονικά με το τοπίο και αναδεικνύουν τη διαχρονικότητα του χώρου. Το καθολικό, αφιερωμένο στη μεταμόρφωση του Σωτήρος, αποτελεί το πνευματικό κέντρο της μονής και σημείο αναφοράς για τους προσκυνητές. Τα κτίρια, με τα παραδοσιακά κεραμίδια και τις λιτές γραμμές, αποπνέουν μια αίσθηση σταθερότητας και ασφάλειας, ενώ η ιστορία τους χάνεται στα βάθη των αιώνων. Το φως των κεριών και οι βυζαντινές αγιογραφίες δημιουργούν ατμόσφαιρα κατάνοιξης και μυσταγωγίας. Οι τοιχογραφίες αφηγούνται ιστορίες πίστης και θαυμάτων, ενώ το άρωμα του λιβανιού γεμίζει τον χώρο με μια αίσθηση ιερότητας. Για αιώνες η μονή αποτελεί καταφύγιο πίστης και ελπίδας για ανθρώπους από όλο τον κόσμο, που έρχονται εδώ για να αναζητήσουν πνευματική καθοδήγηση και να βρουν παρηγοριά στις προσευχές τους. Οι μοναχοί συνεχίζουν το έργο του Οσίου Δαβίδ, κρατώντας ζωντανή την παράδοση της Ορθοδοξίας με αφοσίωση και ταπεινότητα. Η καθημερινότητά τους είναι γεμάτη προσευχή, εργασία και προσφορά, διατηρώντας το μοναστήρι ως φάρο πνευματικότητας. Εδώ η πίστη γίνεται απτή και η ελπίδα αναγεννιέται, προσφέροντας σε κάθε επισκέπτη μια μοναδική εμπειρία εσωτερικής αναζήτησης και γαλήνης. Ο Όσιος Δαβίδ γεννήθηκε στις αρχές του 1500 στη Γαρδινή Τσαλοκρίδας, ένα μικρό χωριό που βρισκόταν μέσα στη φύση και την ηρεμία της ελληνικής υπαίθρου. Η οικογένειά του ήταν γνωστή για την ευσέβειά της και τη βαθιά πίστη στο Θεό, στοιχεία που διαμόρφωσαν από νωρίς τον χαρακτήρα του μικρού Δαβίδ. Οι γονείς του, άνθρωποι ταπεινοί και γεμάτοι αγάπη, του μετέδωσαν τις χριστιανικές αξίες και τον δίδαξαν να σέβεται τον συνάνθρωπο και να αγαπά τον Θεό με όλη του την καρδιά. Από πολύ μικρή ηλικία, ο Δαβίδ ξεχώριζε για την ιδιαίτερη αγάπη του προς το Θεό και την Εκκλησία. Ενώ τα άλλα παιδιά της ηλικίας του έπαιζαν και διασκέδαζαν, εκείνος προτιμούσε να περνάει ώρες προσευχόμενος ή διαβάζοντας βίους Αγίων. Η ψυχή του αναζητούσε το θείο και το πνευματικό και συχνά τον έβρισκαν να συλλογίζεται ή να ψιθυρίζει προσευχές με βαθιά συγκέντρωση. Η εσωτερική του γαλήνη και η ωριμότητα που έδειχνε ήταν ασυνήθιστες για την ηλικία του. Σε ηλικία μόλις 3 ετών λέγεται ότι ο μικρός Δαβίδ είχε οράματα με τον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, ο οποίος του φανερώθηκε και τον ενίσχυσε πνευματικά. Αυτές οι εμπειρίες σημάδεψαν βαθιά την ψυχή του και ενίσχυσαν την επιθυμία του να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στο Θεό. Οι γονείς του, βλέποντας τη μοναδική του κλίση και τα χαρίσματά του, δεν προσπάθησαν να τον αποτρέψουν, αλλά αντίθετα τον ενθάρρυναν να ακολουθήσει τον δρόμο του μοναχισμού, πιστεύοντας ότι αυτή ήταν η θεία του αποστολή. Έτσι, σε πολύ νεαρή ηλικία, ο Δαβίδ άφησε το πατρικό του σπίτι και ξεκίνησε το ταξίδι του προς τη μοναστική ζωή. Πήγε κοντά στον γέροντα Ακάκιο, έναν σοφό και ενάρετο μοναχό, ο οποίος ανέλαβε να τον καθοδηγήσει στα πρώτα του βήματα. Εκεί ο Δαβίδ έμαθε την υπακοή, την ταπείνωση και την αδιάλειπτη προσευχή, αρετές που θα τον συνόδευαν σε όλη του τη ζωή. Η καθημερινότητά του ήταν γεμάτη πνευματικούς αγώνες,
αλλά και χαρά για την πρόοδο στην πίστη. Η ασκητική ζωή με τις δυσκολίες και τις θυσίες της γέμισε το Δαβίδ με εσωτερική χαρά και πνευματική ωριμότητα. Η φήμη του ως νέου μοναχού εξαπλώθηκε γρήγορα στην περιοχή και πολλοί άνθρωποι άρχισαν να τον επισκέπτονται για να ζητήσουν τη συμβουλή και την ευχή του. Η σοφία και η πραότητά του ενέπνεαν σεβασμό και θαυμασμό σε όσους το γνώριζαν. Η επιλογή του να γίνει μοναχός δεν ήταν απλώς μια προσωπική αναζήτηση, αλλά μια πράξη βαθιάς αγάπης και προσφοράς προς τον κόσμο. Ο βίος του Οσίου Δαβίδ έγινε φωτεινό παράδειγμα αφοσίωσης, πίστης και ανιδιοτελούς προσφοράς, εμπνέοντας γενιές πιστών να ακολουθήσουν το παράδειγμά του και να αναζητήσουν το φως της πνευματικής ζωής. Μετά από χρόνια ασκητικής ζωής, ο Όσιος Δαβίδ έφτασε στην Εύβοια, αναζητώντας τόπο για μοναστήρι. Η ψυχή του αναζητούσε ησυχία και πνευματική ανάταση, μακριά από ταραχές και κοσμικές μέριμνες. Περιπλανήθηκε στα βουνά και τα δάση της Εύβοιας, προσευχόμενος να του δείξει ο Θεός το κατάλληλο μέρος για να αφιερώσει τη ζωή του στη λατρεία και τη διακονία. Καθοδηγήθηκε από τη Θεία Πρόνοια κοντά στο χωριό Δρυμώνας, στα ερείπια παλαιού ναού. Εκεί, ανάμεσα στα ερείπια και τη σιωπή της φύσης, ένιωσε βαθιά μέσα του ότι αυτός ήταν ο τόπος που προοριζόταν να γίνει φάρος πίστης και ελπίδας. Η ίδρυση της μονής ήταν δύσκολη, με εμπόδια από τους Οθωμανούς και τοπικούς άρχοντες. Συχνά αντιμετώπιζε απειλές, δυσπιστία και εχθρότητα, καθώς οι κατακτητές φοβούνταν τη συγκέντρωση των πιστών και τη δύναμη της πίστης. Παρά τις διώξεις, η πίστη και η ταπείνωσή του νίκησαν κάθε αντίσταση. Με αδιάλειπτη προσευχή και υπομονή, ο Όσιος Δαβίδ ενέπνευσε όσους τον πλησίαζαν με το παράδειγμά του. Σταδιακά κέρδισε το σεβασμό και τη βοήθεια των ντόπιων. Οι κάτοικοι της περιοχής, βλέποντας την αφοσίωσή του, άρχισαν να τον στηρίζουν, προσφέροντας εργασία, υλικά και προστασία. Έγινε πνευματικός πατέρας των μοναχών, διδάσκοντας εργασία, προσευχή και αγάπη. Η παρουσία του έδωσε νέα πνοή στη μοναστική ζωή, ενώ οι διδαχές του ενέπνευσαν γενιές μοναχών. Η ζωή στη μονή ήταν λιτή, αλλά γεμάτη πνευματική χαρά. Οι μοναχοί ζούσαν με απλότητα, αφοσιωμένοι στη λατρεία, τη μελέτη και την αλληλοβοήθεια. Η μονή έγινε φάρος πνευματικότητας, φιλανθρωπίας και παιδείας για την περιοχή. Πολλοί προσέτρεχαν για να βρουν παρηγοριά, να μάθουν γράμματα ή να λάβουν βοήθεια στις δύσκολες στιγμές. Ο Όσιος φρόντιζε φτωχούς και αδικημένους, προσφέροντας καταφύγιο και ελπίδα. Η μονή άνοιξε τις πύλες της σε κάθε πονεμένο, χωρίς διακρίσεις. Η πίστη του συνδυάστηκε με έμπρακτη αγάπη για τον άνθρωπο. Η φροντίδα του για τους συνανθρώπους του έγινε παράδειγμα προς μίμηση για όλους. Το έργο του ζει μέχρι σήμερα, θεμελιώνοντας μια ζωντανή κοινότητα πίστης. Η Ιερά Μονή παραμένει σημείο αναφοράς όπου η παράδοση, η προσφορά και η πνευματικότητα συνεχίζουν να εμπνέουν και να ενώνουν ανθρώπους κάθε εποχής. Ο Όσιος Δαβίδ ξεχώρισε για τη δύναμη της προσευχής και τα θαύματά του. Πολλοί βρήκαν θεραπεία και παρηγοριά κοντά του, αποδίδοντας τα θαύματα στη χάρη του Θεού. Η φήμη του ως θαυματουργού Αγίου εξαπλώθηκε, προσελκύοντας πλήθη πιστών. Ένα γνωστό θαύμα αφορά τη θεραπεία του παιδιού ενός Τούρκου αγά που μετέτρεψε τον εχθρό σε προστάτη της μονής. Σε περίοδο ξηρασίας η προσευχή του έφερε βροχή και σωτηρία στη γη. Με διορατικότητα βοηθούσε τους ανθρώπους να βρουν μετάνοια και ελπίδα. Η αγάπη του θεράπευε πληγές ψυχής και σώματος. Η ζωή του ήταν ζωντανή απόδειξη της δύναμης της πίστης και της προσευχής. Όσιος Δαβίδ, ένας άνθρωπος που έγινε κανάλι Θείας Χάριτος. Η παρουσία του συνεχίζει να εμπνέει και να στηρίζει τους πιστούς. Στα βαθιά του γεράματα, ο Όσιος Δαβίδ αποχαιρέτησε τους μοναχούς, δίνοντάς τους πατρικές συμβουλές για αγάπη, υπακοή και πίστη. Η κοίμησή του την 1η Νοεμβρίου ήταν ειρηνική και γεμάτη φως. Το κελί του γέμισε ευωδία και γαλήνη, σημάδι της αγιότητάς του. Μετά την ανακομιδή,
Το σκήνομά του βρέθηκε άφθαρτο και ευωδιαστό. Τα λείψανά του τοποθετήθηκαν στη Μονή, πηγή θαυμάτων και παρηγοριάς για τους πιστούς. Η παρουσία του στο μοναστήρι υπενθυμίζει τη νίκη της ζωής επί του θανάτου. Το προσκύνημα στα λείψανά του είναι ζωντανή συνάντηση με τον Άγιο. Η μετάβασή του σηματοδότησε την μιας νέας θαυματουργικής σχέσης με το λαό. Η πίστη στον Όσιο Δαβίδ παραμένει ζωντανή και σήμερα. Το μοναστήρι του προσελκύει προσκυνητές από όλο τον κόσμο, που αναζητούν βοήθεια και ελπίδα. Πολλοί μιλούν για θαυματουργικές θεραπείες και λύσεις σε αδιέξοδα. Γονείς που δυσκολεύονταν να τεκνοποιήσουν βρήκαν ελπίδα και χαρά με τη μεσιτεία του Αγίου. Ασθενείς με ανίατες ασθένειες θεραπεύτηκαν μετά από προσευχή στον Όσιο. Οι ιστορίες αυτές ενισχύουν την πίστη και δίνουν κουράγιο σε όσους δοκιμάζονται. Πέρα από τα μεγάλα θαύματα, πολλοί βιώνουν μικρές καθημερινές παρεμβάσεις και προστασία. Ο Άγιος θεωρείται στοργικός πατέρας και καθοδηγητής. Η σχέση του με τους πιστούς κρατά τη μνήμη του ζωντανή. Το μοναστήρι του παραμένει φάρος ελπίδας και πίστης. Όσιε Πάτερ Δαβίδ, εσύ που αφιέρωσες τη ζωή σου στην αγάπη του Χριστού, άκουσε την προσευχή μας. Στάσου δίπλα μας ως πατέρας και προστάτης. Δώσε μας δύναμη και φώτιση στις δυσκολίες. Μεσίτευσε για ειρήνη, υγεία και ελπίδα σε όσους δοκιμάζονται. Δίδαξέ μας την ταπείνωση και την προσευχή για να ζούμε με αγάπη και πίστη. Ενίσχυσε την εμπιστοσύνη μας στο Θεό ακόμη και στις πιο δύσκολες στιγμές. Μην πάψεις να προσεύχεσαι για εμάς, τα πνευματικά σου παιδιά. Με τις πρεσβείες σου αξίωσέ μας να φτάσουμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Αμήν.